Θέλω να σας διηγηθώ μια μουσική εμπειρία που νομίζω ότι έχει συμβεί και σε άλλους από εσάς. Κατεβαίνοντας κανείς στην Αριστοτέλους, μπορεί να του συμβεί να ακούσει μια φανταστική, μια θεσπέσια μουσική που μπορεί να θυμίζει σε πολλά σημεία της ελληνικό ηχόχρωμα, αλλά δεν είναι ελληνική, έχει περισσότερα χρώματα Ανατολής. Είναι περσικό σαντούρι. Είναι ένας πολύ μεγάλος καλλιτέχνης που η ζωή τον έφερε στην πόρτα μας, γιατί αυτό δεν είναι άλλωστε η ζωή. Η τυχαία συνάντηση πολιτισμών και ανθρώπων που κουβαλάνε στο DNA τους τα μουσικά, τα πολιτιστικά επιτεύγματα ολόκληρων λαών. Είναι ο Αμίνι Ταχμασεμπούρ, ένας δεξιοτέχνης του περσικού σαντουριού που ζει στη Θεσσαλονίκη και πλουτίζει την καθημερινότητά μας, τουλάχιστον όσον από εμάς διασχίζουμε την Αριστοτέλους, με τις νότες του. Ο Μήτου, καλώς όρισε στην κοινωνία των ιδεών. Καλησπέρα, κύριε Δημήτρη. Να είστε καλά. Δημήτρη με λένε. Κύριε Δημήτρη. Πότε, όχι κύριε Δημήτρη, πότε ήρθε στην Ελλάδα ο Μήτου? Εγώ ακριβώς να πω. Πόσα χρόνια, έχει πολλά? 2001. Άρα έχεις 16 χρόνια στην Ελλάδα. 16, Γι' αυτό και μιλάς καλά ελληνικά. Ναι, πού γεννήθηκες ο Μήτου? Στην Ιράν λέγεται Μαζανταράν. Η πόλη σου, στο Ιράν. Η πόλη λέγεται Αμόλ, ναι. Και γιατί ήρθες στην Ελλάδα? Γιατί αλήθεια στην Περσία μουσική, επαγγελματική μουσική όταν τα παίξουμε είναι πολύ δύσκολο. Γιατί το σύστημα είναι δικτατορία. Προφανώς δεν τους αρέσει πολύ η μουσική του ηθήνοντες. Όχι, περισσότερα, δηλαδή για να πούμε παράδειγμα για ένα συναυλίο θέλουμε να κάνουμε και πρέπει πολύ δύσκολο ας πούμε το δρόμο να πας και μέχρι να φτάσεις σε ένα συναυλίο να κάνεις και τόσο πολύ έξοδο εκεί, τόσο πολύ άδειο πρέπει να πάρεις, μετά κουράζεις και να σταματήσεις. Στην Περσία, στο Ιράν, ήσουν επαγγελματίας μουσικός? Βέβαια, ναι. Ήρθες στην Ελλάδα. Ναι. Παίζοντας περσικό σαντούρι, ένα όργανο που οι Έλληνες δεν το ήξεραν. Έχουν το σαντούρι το ελληνικό που μοιάζει, αλλά δεν είναι το ίδιο όργανο. Δεν είναι το ίδιο. Ποιες είναι οι διαφορές στα δύο όργανα? Διαφορές είναι. Ελληνικό σαντούρι είναι χρωματικό, δηλαδή είναι κουρδισμένο ευρωπαϊκοί νότες. Μάλιστα. Σαν πιάνο, σαν ενώ το κιθάρα. περσικό σαντούρι. Περσικό είναι διατονικό. Δηλαδή αυτό το σαντούρι, κάθε κλίμακες πρέπει να κουρδίζεις. Αλλά ελληνικό σαντούρι δεν χρειάζεται. Έχει κάτι πάνω ελληνικό σαντούρι, δεν μπορεί να παίξει με μόρια ελληνικό σαντούρι. Αλλά μπορεί να παίξει και ευρωπαϊκή μουσική. Αυτό το σαντούρι μπορείς να παίξεις με μόρια, αλλά δεν μπορείς να παίξεις με ευρωπαϊκή μουσική. Όταν μιλάμε για μουσική, καλύτερα από όλους μιλάνε οι ίδιες οι νότες. Γνωρίζουμε μέσα από το παίξιμό σου το περσικό σαντούρι. Πολλοί από εμάς το ακούσαμε στην καθημερινότητά μας στην Αριστοτέλους. Τώρα θέλω να το ακούσουν και οι υπόλοιποι στην τηλεόραση. Θέλω να μας παίξει κάτι από την πατρίδα σου. Εντάξει, το πρώτο κομμάτι είναι ταξίμι, είναι δικό μου κομμάτι. Ταξίμι είναι. Και βέβαια είναι από Περσία. Είναι το κλίμα. Θέλω να το ακούσουν. Ναι.